Ωραία παπούτσια θα έχουμε, αλλά τώρα έχουμε το σημαντικότερο θέμα. Κατερίνα Στανίση, όπως γνωρίζετε όλοι, συμμετέχει στο Just the Two of Us. Μια πάρα πολύ ωραία εμφάνιση της Κατερίνα Στανίση, αλλά και όχι μόνο, και όλων των διαγωνιζομένων νομίζω στο Just the Two of Us, αλλά έχει δεχθεί πάρα πολλές αρνητικές κριτικές και από παρουσιαστές και από τηλεκριτικούς. Έχει γίνει ένας χαμός, ένας μεγάλος ντόρος, αδικαιολόγητα κατ' εμέ νομίζω, αλλά έχει δεχθεί αρνητική κριτική και η Ρούλα Κορομιλά για το συγκεκριμένο show. Όμως η Κατερίνα Στανίση άνοιξε την καρδιά της και μίλησε στο Celebrity Life Game και μιλά για όλα, εφόλης της ύλης λοιπόν συνέντευξη, την οποία θα την παρακολουθήσουμε αμέσως μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Σε λίγο. Φτάσε η ώρα όμως τώρα για το θέμα το οποίο σας υποσχεθήκαμε. Κατερίνα Στανίση, η απίστευτη θεά. Κατερίνα Στανίση. Ας τη δούμε για να σχολιάσουμε μετά. Από την πρεμιέρα του The Just ως και το τελευταίο live, μια μεγάλη μερίδα των sites ασχολήθηκε με το να σχολιάσει πως δεν ήταν αυτό που περίμεναν. Το χαρακτήρισαν φτωχή και ξεπερασμένη παραγωγή. Θες να μας το σχολιάσεις? Τι περίμενα δηλαδή? Δεν κατάλαβα, ας πάνε στο Hollywood ρε παιδί μου, να δίνουν κάτι άλλο οι άλλες, δηλαδή να καταλάβω τι περισσότερο έχουν να μας δώσουν. Εγώ τα βλέπω πάρα πολύ καλά, περνάμε πολύ ωραία, αυτό είναι σημαντικό και το σημαντικότερο είναι ότι ο κόσμος διασκεδάζει και μας βλέπει, φαίνεται, βέβαια. Τώρα να σου πω, κάθε φορά που θα βγει κάτι καινούριο, πάντοτε το πολεμάνε, αυτό το ξέρετε. Αντί να λένε ναι, άνοιξε μια εκπομπή, δεν πρέπει να μιλάνε έτσι. Εγώ θέλω να ξέρω. Γιατί το ξέρω τι το λένε άνθρωποι που είναι της τηλεόρασης. Ναι. Αλλά και αυτοί δεν είναι σίγουροι ότι θα είναι και πάντα. Αλλάζουν τα πράγματα κάποιες φορές. Αυτό είναι. Οπότε να χαίρονται που ανοίγουν καινούργια μαγαζιά, πώς να το πω. Κοίταξε, εμένα η Ρούλα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ισχυρή προσωπικότητα. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Πρώτα η Ρούλα έχει βγάλει πολλούς τραγουδιστές με τα show που έκανε παλιά. Τραγουδιστές οι οποίοι σήμερα είναι γνωστοί και τότε ήταν στα πρώτα του βηματάκια και τους έβγαλε η Ρούλα και μέσα από εκεί έγιναν γνωστοί, έγιναν μεγάλα αστέρια, παίρνουν μεροκάματο. Θα έπρεπε να την ευχαριστούν κάθε μέρα, να κάνουν προσευχή για την Ρούλα, να σου πω. Σε έχω κάνει Θεό, να σου δώσω το γύρω πίσω. Σε έχω κάνει Θεό, να μπορώ να σε δω, να με διώχνεις πριν καν σου μιλήσω. Σε έχω κάνει Θεό, να μπορώ να σε δω, να σου δώσω το γύρω πίσω. Σε έχω κάνει Θεό. Θεά, πολύ ωραία. Απίστευτη. Ναι. Να αγαπώ πάρα πολύ την Κατερίνα Στανίση. Είναι φοβερά καλός άνθρωπος και ειλικρινής, καθαρή, γνήσια λαϊκή φωνή. Και αυτό που λέει για την Ρούλα Κορομιλά είναι μεγάλη αλήθεια. Γιατί πάρα πολλοί καλλιτέχνες οφείλουν την ύπαρξή τους και την επιτυχία τους. Πρέπει να κάνουν προσευχή τους λοιπόν, το σταυρό τους. Αυτό ακριβώς. Μας τα είπε πάρα πολύ ωραία η Κατερίνα Στανίση. Είναι εκπληκτική, την αγαπάμε πάρα πολύ. Μακάρι να μένει κι άλλο στο Just the Two of Us.